Η έκθεση, όπως υποδηλώνει ο τίτλος της, είναι ένα αφιέρωμα στη μικρασιατική καταστροφή, την ιστορική τομή που επέδρασε πολλαπλώς στη διαμόρφωση της σύγχρονης Ελλάδας. Είναι η εικαστική καταγραφή του τρόπου που το μεγαλύτερο τραύμα του νέου ελληνισμού έχει μορφοποιηθεί και μετασχηματιστεί στη συνείδηση της νεότερης γενιάς. Αξιοσημείωτη είναι στην πλειονότητα των έργων η απουσία χρώματος, η επιλογή δηλαδή των μαθητών να δουλέψουν σε γκρίζους τόνους. Σε επίπεδο συμβολισμού το γκρίζο φέρει όλο το συναισθηματικό βάρος της καταστροφής. Ταυτόχρονα όμως λειτουργεί και ως ένδειξη χρονικής αποστασιοποίησης από το γεγονός. Το γκρίζο σηματοδοτεί το τότε. Ξύπνα μικρό μου κι άκουσε κάποιο μινόρε της αυγής. Για σένα είναι γραμμένο από το κλάμα κάποιας ψυχής. Το έργο είναι πνευσμένο από τους μουσικούς της Μικράς Ασίας. Το ρεμπέτικο τραγούδι γεννήθηκε από τους μικρασιάτες πρόσφυγες. Οι καταπονημένοι άνθρωποι που γλίτωσαν από τη σφαγή δέχτηκαν την πίεση και την προκατάληψη των αυτόχθονων, οι οποίοι τους αποκαλούσαν και Τουρκόσπορους. Η αντίληψη για τον αγώνα της ζωής γίνεται αισθητή και στην αλλαγή του ύφους των τραγουδιών. Η μουσική έφεραν νέο πολιτισμό στην κλειστή κοινωνία της Αθήνας. Δημιούργησαν τραγούδια που εκφράζονταν μέσα από αυτά. Οι πόλεις τους χάθηκαν στις φλόγες, όμως το τραγούδι δεν έπρεπε να χαθεί κι αυτό, γιατί ήταν το μόνο που τους απέμεινε από τον τόπο τους. Μια πυρπόληση από τον Κεμαλικό στρατό που διήρκησε από τις 31 Αυγούστου έως τις 4 Σεπτέμβρη του 1922. Το έργο μου βασίστηκε σε φωτογραφία της εποχής και αναπαριστά την εκένωση της Μικράς Ασίας από τους Έλληνες με πλήθος κόσμου σε βάρκες να γεμίζει το Αιγαίο και άλλα σημεία της Ελλάδας με πρόσφυγες. Η μικρασιατική καταστροφή θεωρείται ως η μεγαλύτερη συμφορά του ελληνισμού μέχρι σήμερα. Από τα χρώματα κυρίαρχο είναι το κόκκινο, αλλού ως αναπαράσταση της φωτιάς ή του αίματος, αλλού ως συνειρμός τους. Στο έργο μου επέλεξα να προσωποποιήσω τις δύο μεγαλύτερες πόλεις της μικρασιατικής ελληνικότητας, την Κωνσταντινούπολη και τη Σμύρνη, με τις παραδοσιακές φορεσιές της τότε εποχής, όπου αγκαλιασμένες παρηγορούν η μία την άλλη καθώς αποχαιρετούν τον τόπο τους. Οι βάρκες στο βάθος συμβολίζουν τις μικρότερες πόλεις που καταστράφηκαν, καθώς το κόκκινο χρώμα στη θάλασσα και τον ουρανό συμβολίζει το αίμα των ανθρώπων που χάθηκαν. Με θέμα τη μικρασιατική καταστροφή εμπνεύστηκα το έργο μου από μια μαρτυρία. Έπειτα από έρευνα κατέληξα σε εκείνη της Θεοδόρας Κοντού από τα Κριτσαλιά. Τα λόγια της Θεοδόρας μας εξιστορούν τα παρακάτω γεγονότα. Η μάνα μου δεν πέθανε την ίδια ώρα σαν τους άλλους. Της είχαν χύσει τα έντερα, την είχαν περιχύσει τα αίματα και εκείνη με ορμήνευε και μου έλεγε «Παιδάκι μου, άμα δεις τα σκούρα να πέσεις στη θάλασσα». Έβγαλε και από την τσέπη της και μου έδωσε το πορτοφόλι της και μια φωτογραφία περιχυμένη στα αίματα. Την έχω ακόμη. Στα έργα όπου υπάρχουν ανθρώπινες φιγούρες, η γυναικεία μορφή βρίσκεται στο επίκεντρο, ως μητέρα, ως γιαγιά, ως ανάμνηση, ως πατρίδα.
Αντίστοιχα, στα τοπία επίκεντρο γίνεται η εστία, το σπίτι, φλεγόμενο, γκρεμισμένο, ρυπωμένο. Ουρανός δεν υπάρχει, μόνο φωτιά και καπνός. Μια φουρτούνα, καπνί και στο βάθος μια πόλη που καίγεται. Αυτή είναι η θέα που θα αντίκριζε κανείς εγκαταλείποντας την πατρίδα του. Τα μικρασιατικά παράλια. Το στιγμιότυπο περιγράφει το κλίμα, τους ήχους και το συναίσθημα που θα βίωνε ποιος άραγε. Μια κοπέλα φεύγει αναγκασμένη από την πατρίδα της, δίχως τη δύναμη να κοιτάξει μπροστά. Φουρτουνιασμένη η θάλασσα, φουρτουνιασμένες και οι σκέψεις της όσο νοσταλγεί το αδικοχαμένο παρελθόν της. Τι να άφησε πίσω της, τι να βρίσκεται άραγε στην όχθη που τόσο επίμονα κοιτάει. Κάθε παιδί, ήδη από το ξεκίνημα της ύπαρξής του ως εμβρίου, συνδέεται με τη μητέρα του με έναν άρρηκτο και ιερό δεσμό, τόσο σε ψυχικό όσο και σε σωματικό επίπεδο, μέσω του ομφάλιου λόρου. Η μητρική αγάπη είναι η ισχυρότερη, η πιο αληθινή και η πιο αγνή και ανιδιοτελής μορφή αγάπη που έχει υπάρξει και που θα υπάρξει ποτέ. Είναι μία αγάπη τόσο θαυμαστή, της οποίας η δύναμη και η αξία παραμένει το ίδιο σπουδαία εδώ και αιώνες, από τις απαρχές της ανθρωπότητας. Εξυμνήθηκε από τους πάντες, από λογοτέχνες, ζωγράφους, αλλά ακόμα και από απλούς ανθρώπους της καθημερινότητας. Η απώλεια μιας μητέρας είναι ίσως η τραγικότερη απώλεια που βιώνει ποτέ ο άνθρωπος, ενώ ο πόνος που του προκαλείται είναι το ίδιο οξύς σε οποιαδήποτε ηλικία κι αν βρίσκεται. Το ίδιο επίπονη είναι και η απώλεια της μητέρας γης, ο ξεριζωμός, ο αποχωρισμός από την πατρίδα. Όταν εξαναγκάζεσαι να αφήσεις πίσω τον τόπο στον οποίο γεννήθηκες και έζησες τις σημαντικότερες στιγμές της ζωής σου, ουσιαστικά αναγκάζεσαι να αφήσεις ένα μεγάλο κομμάτι του εαυτού σου, της ψυχής σου, της ύπαρξής σου. Ολόκληρος ο ελληνισμός της Μικράς Ασίας αποκόπηκε βία από τη γενετηρά του και έτσι ο δεσμός ανάμεσα στη μητέρα και τα δημιουργήματά της έσπασε. Ο ομφάλιος λόρος που τροφοδοτούσε με ζωντάνια αυτό το λαό σκίστηκε. Βουβαίες φωνές, σκεπασμένες από νερό, από πέπλο νηφικό. Πέτρες, μικρές, μεγάλες, που δίδαξαν λαλιά η μια την άλλη. Ω πόλη των πατέρων μας, ο δικό μας αιώνιο κατοικητήριο. Πού πάνε οι γονείς, πού πάνε τα παιδιά μας. Να γεμίσουν την θάλασσα με εγκόμια και προσευχές, με ύμνους εξοδίους. Φεύγουν από το δικό σας το αιώνιο το σπίτι, από την γη αυτή της αιώνιας επαγγελίας, στην Αίγυπτο την ουητή. Φεύγουν με λιχνάρια, λιχνάρια ολόφωτα, γεμάτα μυρολόγια, που τα άλυψαν με λάδι, λάδι πατρικό, από το δικό σας το καντήλι. Και με αυτό γράφαν όλοι πάνω στις καρδιές τους. Αυτοί που ήταν άδοξα χαμένοι, είναι τώρα αιώνια τιμημένοι. Επέλεξα να χρησιμοποιήσω ως υλικό το μολύβι και κατ' επέκταση τους ασπρόμαυρους τόνους για να αποδοθεί καλύτερα η χρονική απόσταση της εποχής μας με την εποχή του γεγονότος. Όλο το συναίσθημα αποτυπώνεται στο πορτρέτο της νεαρής κοπέλας στο κέντρο του έργου, η οποία αποτελεί μέρος της ανάμνησης εκείνης της εποχής. Η θαμπή και αχνή εικόνα του τοπίου αποδίδει τη βαθιά αναπόλυση της μακρινής πια πατρίδας.
Η καρδιά μας είναι ένα μέρος που φυλάμε τα πιο έντονα και σημαντικά συναισθήματά μας. Την αγάπη, τον φόβο, τον θυμό, την απώλεια, τα οποία μας σχηματίζουν και μας καθορίζουν, καθώς κάθε ένας μας αποτελείται από αυτά. Αφήνουμε την καρδιά μας σε μέρη σημαντικά για μας, εκεί που έχουμε ζήσει τις πιο δυνατές συγκινήσεις και τις πιο τρυφερές στιγμές της ζωής μας. Όταν ο άνθρωπος αναγκάζεται να ξεριζωθεί από τον τόπο του, δεν μπορεί παρά να αφήσει ένα κομμάτι της καρδιάς του πίσω, στον ερειπωμένο και ξεχασμένο από τους υπολείπους κόσμου του. Το κομμάτι αυτό κάποτε μαραζώνει και πεθαίνει, σαν τα ξεριζωμένα λουλούδια που του στέρισαν τη γη στην οποία γεννήθηκαν. Έχει εγκαταλειφθεί σαν ένα ξεχασμένο σπρόροχο που υφάνθηκε από κάποιον μακρινό συγγενή, κουβαλώντας πάνω του έναν ολόκληρο πολιτισμό και λαό. Όπως οι σπόροι ταξιδεύουν από πέλαγος σε πέλαγος, ήπειρο σε ήπειρο, ώστε να βρουν ένα καινούριο μέρος να ριζώσουν, έτσι και εξυνετεμένοι ταξιδεύουν προς αναζήτηση ενός νέου τόπου, όπου είτε θα καταφέρουν να ανθίσουν ξανά, είτε θα μαραζώσουν λόγω της σημαντικής απώλειας του τόπου τους.